πει Κρυσταλλία, σήμερα θα παίξουμε Minecraft. Γιατί κάνεις έτσι? Δεν ξέρω. Γιατί, ξέρετε, γιατί μια σκάτω. Δεν ξέρω. Πλάκα κάνω. Ναι, Γιατί ναι. απλά θέλουμε να παίξουμε. Blog δεν λες. Οπότε, ας κοιτάξουμε λίγο. Τηλεόραση. Όχι τηλεόραση, κοιτάξουμε το Minecraft. Γιατί πριν δεν μας έμπαινε, δεν ξέρω γιατί, εμένα ο καθηγητικός χώρος δεν ήταν αρκετός για να κάνουμε βίντεο. Οπότε τώρα που μπορούμε να κάνουμε βίντεο, γιατί έσβησα κάτι παιχνίδια. Και εγώ. Γιατί είναι έτσι το skin σου, ρε Κρυσταλλία? Δεν ξέρω. Φτιάξ' το. Είναι ο... σαν Δεν το το στίβαρα φτιάχνω. σε άλλο, πιο καινούριο. Πρέπει να σβήσω παιχνίδι. Δεν το παίζω όλα. Τα πολλά κυράκι. Δεν θέλω. Να μπω στον κόσμο. Μπήκα. Σε ποιον? Θα το στείλω στον πάνω. Ναι, γιατί? Εγώ νομίζω στην πόλη. Ωραία, μας αφήνει παιδιά τώρα. Μετά όμως θα φτιάξουμε πόλη. Θα τη φτιάξουμε όμως μετά την πόλη. Ναι, πρέπει. Μπες και εσύ εδώ στους φίλους να δούμε. Όταν κονηθούνε και θα το δεν σκητάει, δεν κοιτάνε. Λα λα λα. Πουλάκι, τα πουλάκι. Έχουμε πατήματα και να κάνουμε λίγο. Οπότε, κάτι θέλουμε τώρα. Εσύ μικρό πικρασάκι στα μάτια. Οπότε μπαίνει σιγά σιγά για ο κόσμος, αλλά κάνει πάρα πολύ ώρα. γεμίσει. Γέμισε τώρα, γέμισε. Εσύ σίγουρα θα πεθάνεις, κοίτα. Γιατί? Και θα πεθάνεις. Ο Γιώργης θα πεθάνει. Είχε κάτσει μια ανάκτη και ένα ζόμπο. Α, πέθανα εγώ πριν. Έφτιαξα βίντεο. Τι είσαι ρε Κρυσταλλία? Κάτσε έχω το σκύλο μου. Ouch. Κάνε ένα boom ένα creeper. Ναι, εγώ έκανα μπούμ. Α, γεια σου. Ωραίο σκύλο. Κάτσε, με βλέπεις? Σε βλέπω, αλλά όχι κανονικά. Έλα ρε φίλε. Εγώ γιατί σε βλέπω το σκύλο? Και πριν δεν έβλεπες εσύ εμένα και έβλεπα εγώ εσένα, τέλος πάντων. Τι πρέπει να κάνουμε, ξέρεις? Εγώ δεν ξέρω, γι' αυτό σε ρωτάω. Οπότε, τι με ρωτάς εσύ? Για πες τι με ρωτάς εσύ? Τώρα κατάλαβα. Αν και δεν κατάλαβα τίποτα, θα πετύχω αυτό το ζομποκτόνιο με το τόξο μου, γιατί έχω άπειρα βέλη και... Έλα, μην μου το χαλάσεις. Μα δεν κάνουν τα βέλη, τι λέει? Κάπου είναι, εγώ σε κάνω. Α. Άου, μπορείς να τα πάρεις ρε Κρυσταλλία. Άου. Θα πεθάνω, σε παρακαλώ. Πήγε να με σκοτώσει το μαλακισμένο. Έχω μείνει με 1,5 καρδούλας. Τα βέλη θα στα δώσω. Περίμενε. Θα στα δώσω. Πάρτα. Άλλα σκότωνα ζωάκια να φάμε. Έρχεται ο ζομποκτόνος. Σκότωσε. Πάρε 11 ψωμιά. Πάρε. Δώσ' τα μου. Έχει παντελόνι αυτός ρε. Του λέει της έχει καφέ παντελόνι. Κοίτα πως σκοτώνουμε ένα ζόμπι. Αου. Τι με χτύπησε 2 φορές. Ναι, γιατί είσαι μαγκής. Πάρε. Τσακίστηκα.
τι σου σπάσε? Εμένα μου σπάσε. Ρε, θα σπάσω τα μούτρα, ρε. Θα μου σπάσει όλη η πανοπλία. Πάω λίγο πάνω στο σπίτι. Δεν έχω και φαγητό γιατί τους έδωσα όλο. Τι δεν πειράζει, μου έχεις φάει όλο το ψωμί, ρε. Πρέπει να μαζέψουμε και τα νερά που μου είχες πει. Να μαζέψουμε blocks. Ωραία, πήγαινε εσύ. Εσύ. Εγώ πεινάω. Δεν έχω δίκιο, παιδιά. Και εγώ διψάω. Δεν με νοιάζει τι κάνεις εσύ. Έλα ρε, κοντεύει να μου σπάσει. Ναι. Δείτε, παιδιά. Τι? Εγώ δεν έβρισα. Ούτε εγώ. Εσύ βρίζεις, μάνα. Δεν ξέρουμε γιατί έχω κάνει. Έλα ρε, έχω μείνει με 1,5. Γιατί? Πέθανα. Βάλε σένα άμα θέλει. Βάλε σένα. Θα με σκοτώσει πάλι. Κάντε από εδώ, ρε. Νερό μπάκετ έχεις. Όχι. Τι λέγω πάλι. Τώρα το κάνω όμως. Δες. Παιδιά, δείτε τώρα το κάνω. Το έκανα, κάντε subscribe. Όχι, δεν το έκανες. Εμένα πρέπει να με πιάσεις. Ο Καμιλάς τι πουλάει? Πρέπει να με πιάσεις, Γιώργο. Άσε με. Για να κερδίσεις. Αυτό τι είναι? Πάει. Βλακίες πουλάς. Γιώργο, άμα με πιάσεις, θα σου κάνω like στο κανάλι σου. Πού είσαι, πού είσαι? Πάντα. Πού βρήκθηκαν οι ζόμπι γειτόνι? Πάνω, στο σπίτι μας. Αου. Έρχομαι. Και subscribe. Έρχομαι. Να μου κάνεις like και subscribe. Λα. Πάω στην κρυσταλλία για να μου κάνει like και subscribe στο βίντεο μου. Αου, πήγα να τσακιστώ. Έφτασε και τα παιδιά. Σε βρήκα! Καλά. Για έλα να κοιμηθείς. Ναι, νυχτώζει. Νυχτώζει! Νυχτώνει εννοούσε. Ήδη πάνω. Οκ. Αφού είσαι ήδη πάνω. Πού είσαι? Πού είναι, Εγώ έσκυψα. πού είναι. Κάπου είσαι, δεν ξέρω. Πού είσαι? Κάτσε να πούμε στο σπίτι της. Να μάθει να με σκοτώνει. Για να δω τι έχει το τσέστη. Φαγητό! Αλλά έχω. Οπότε έλα πάνω να κοιμηθούμε. Με είδες σου. Μα γιατί? Έλα. Αου! Αου! Πήγε. Θα μου σπάσει την πανοπλία. Εγώ κοιμήθηκα. Έβγαλε τι. Καλημέρα. Πού Εσύ να μου δώσεις το ψωμί μου, οκ. Το έδωσα χτες το πρωί.
Δώσε μου το ψωμί μου, σου λέω. Το φαγά. Δώσε. Αυτό τι κρατά. Αυτό που κρατάς τι είναι. Μη φεύγεις! Αου. Θα κλειδωθώ μες στο σπίτι της. Πάει. Κάνε το MLG άμα μπορείς. Μη μου κολλάς πάλι, όλο μου κολλάει. Οπότε τώρα... Σας τι πρέπει να κάνουμε. Να πάμε στο village. Είναι εκεί πέρα, είναι το μόνο πράγμα που δεν έχουμε ψάξει για σπηλιά. Τι λέει εδώ, ο παίχτης Ατζοά ο 73 έπεσε από ψηλά. Έπεσες από ψηλά. Το έκανα! Αφού πάλι μου το είπε. Λέει ψέματα. Δεν λέει ψέματα το παιχνίδι. Οπότε πάμε να ψάξουμε, γιατί θα φας ένα αυγό στη μούρη. Πάλι έπεσες! Το έκανα. Το παιχνίδι είναι... Κατέβα από το μεγάλο που έχει νερά. Να μην το κάνεις εσύ το μπελτσι. Έχει πεθάνει 5 φορές ρε παιδιά. Εγώ φταίω. Το έκανα. Πάλι πήρε το νερό μου. Ωραία, village, θα σου πάρω το ψωμί γιατί πεινάω. Έχετε crafty table. Δεν έχετε. Φίλε, κοίταξε πάνω! Δεν έχετε crafty table. Τότε θα σου σπάσω το σπίτι. Γιατί μου κάνει μόνο το νερό. Εδώ το αφήνω κάτω. Όντως. Πάμε να φτιάξουμε crafty table. Το έκανα. Μπράβο. Το έκανες 1 στο εκατομμύριο. Καλά. Δεν με αφήνει. Σου έσωσα το σπίτι. Ωραία. Θα πηδήξω από ένα μέτρο. Ψωμάκι. Ναι, ρε, σίγουρα πως δεν το έκανα. Ψωμάκι. Ψωμάκι. Α, ψωμάκι. Αφού μου πήρες το ψωμί, έφτιαξα μόνος μου. Το παιδί είναι τόσο και το βοηθό. Θα δω άμα πεσάνω και πάλι. Λάμα, μωρό λάμι. Το έχουμε κερδίσει κι άλλο. 2 μωρό Έχουμε βρει λάμα. 2 village. Αυτό ένα έχουμε βρει ρε κρυσταλλία. Οπότε παιδιά, αφού μου θύμισε η κρυσταλλία ότι πρέπει να βρούμε δεύτερο village, το βίντεο θα τελειώσει εδώ και όποιος θέλει part 2 να κάνει subscribe παιδιά. Αντίο. Έλα. Έλα. Αξίζει. Τι. 15 κάρβουνα για ένα emerald και μετά στο level 2 υπάρχει ένα emerald για bosses. Έχει ψάρια. Που βγήκα ρε κρυσταλλία.